Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα πετάμε με DJI Mini 4 πίσα βράδυ, παιδιά. Θα κάνουμε δοκιμή σε νυχτερινή πτήση. Πετάω με RC2 και θα δοκιμάσουμε και το νυχτερινό mode να δούμε τι γίνεται. Αυτή τη στιγμή βλέπετε είναι το απλό mode σε βίντεο, έτσι, και έχει και night mode, οπότε θα το δούμε και αυτό και θα τσεκάρουμε και φωτογραφίες. Πάμε να δούμε, να απογειωθούμε. Μόλις απογειωθεί το drone θα δείτε ότι ανοίγει και το auxiliary light, που είναι το φως για την προσγείωση, και υπάρχει τρόπος αυτό να ανοίγει αυτόματα, να κλείνει ή να είναι συνέχεια ανοιχτό. Για να δούμε λοιπόν το auxiliary light, μπαίνουμε μέσα, 3 τελείες, πηγαίνουμε στο safety και τέρμα κάτω και βλέπω ότι είναι στο auto το auxiliary light. Auxiliary light on, auxiliary light off, από εδώ πέρα αλλάζουμε και είναι στο auto, που σημαίνει ότι όταν σηκωθώ θα πρέπει να σβήσει. Έσβησε με λίγο χρόνο καθυστέρηση. Πάμε να δούμε τι θα δούμε με την νυχτερινή μας πτήση επιτέλους, μετά από μικρή καθυστέρηση. Γράφουμε βίντεο, θα δοκιμάσουμε βίντεο νυχτερινό και φωτογραφίες νυχτερινές. Αυτή τη στιγμή είμαι στο κανονικό βίντεο, όχι στο night mode βίντεο, και θα πάω από εδώ να δείτε λίγο τις διαφορές, αυτές τις πολυκατοικίες εδώ. Δεν είναι άσχημα, είναι όλα στο auto, παιδιά, έτσι, δεν παίζω manual. Αν έπαιζα manual θα ήταν άδικο. Είναι όλα στο auto και όπως βλέπετε πάει πάρα πολύ καλά και ο θόρυβος δεν είναι κακός, δεν είναι καθόλου κακό. Σκεφτείτε ότι είναι auto. Με manual θα έχουμε πολύ καλύτερο αποτέλεσμα. Αλλά θέλουμε να δούμε πώς δουλεύει στο auto. Λοιπόν, αυτό είναι, για να δούμε και από εδώ. Βλέπουμε εδώ και να κινηθώ και λίγο. Αυτό είναι σε auto, σε κανονικό mode. Δηλαδή αυτό το mode που χρησιμοποιούμε και το πρωί. Πάμε λίγο να το αλλάξουμε και να το κάνουμε night mode, να δούμε τι θα γίνει. Υποτίθεται ότι με το night mode πετυχαίνουμε πολύ καλύτερο βραδινό φωτισμό. Θα πατήσω πάλι να γράφει το βίντεο, γιατί θέλουμε να δούμε την υψηλή ανάλυση του βίντεο, όχι μόνο από την εγγραφή του χειριστηρίου. Βλέπουμε εδώ. Γενικώς θα πάει πάρα πολύ καλά, παιδιά. Μιλάμε για ένα drone το οποίο δεν έχει μία ίντσα φακό για να παίρνει πολύ φως μέσα. Μιλάμε ότι είμαστε στο auto, που σημαίνει ότι τα κάνει όλα αυτόματα, δεν είναι ιδανικό. Και πάω εδώ που είναι πολύ σκοτεινά. Το αποτέλεσμα βλέπω ότι είναι πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Και βλέπω ότι υπάρχει και dynamic range, δηλαδή άμα το παρατηρήσετε δεν βλέπετε να φωτίζει πάρα πολύ στα φωτεινά σημεία και στα σκοτεινά σημεία να είναι σκοτεινά εντελώς. Έχει ένα balance, θα έλεγα. Το βλέπετε εκεί στο δρόμο που έχει τα φώτα και δίπλα στα χωράφια που είναι τα φώτα από το δρόμο. Μάλιστα. Για πάμε να δούμε φωτογραφίες. Φωτογραφίες είμαι στο auto εδώ. Θα τραβήξω μερικές. Ωραία. Είμαστε full automatic και αυτές τις φωτογραφίες θα τις βάλω για να τις δείτε πως είναι. Φυσικά με manual ρυθμίσεις πετυχαίνουμε πολύ καλύτερα αποτελέσματα, έτσι δεν το συζητάω. Σας δείξω και ένα παράδειγμα, έτσι γρήγορα. Μπορούμε να κρατήσουμε το ISO στο
400, το shutter να το πάμε όσο γίνεται πιο γρήγορο, εκεί, και το white balance είμαστε καλά νομίζω εδώ, και εδώ θα τραβήξω με manual ρυθμίσεις και θα συγκρίνουμε τις δύο φωτογραφίες να δούμε τις διαφορές. Προς το παρόν όμως σε auto το γυρνάω σε βίντεο και είμαστε σε night mode. Να πάταγα και τα σωστά κουμπιά, δεν έχω μάθει ακόμα καλά το Arsini 2. Ωραία, να πάμε λίγο στο βίντεο και είμαστε σε night mode και θα πατήσω εγγραφή πάλι και θα κάνουμε εδώ ένα γρήγορο κύκλο. Γενικώς το night mode το δοκίμασα το καλοκαίρι, να σκεφτείτε, σε κάτι πτήσεις που έκανα, και υπάρχει διαφορά. Υπάρχει διαφορά εάν δεν θέλεις να κάτσεις να ασχοληθείς με τις χειροκίνητες ρυθμίσεις και θέλεις απλά γρήγορα και αποτελεσματικά να πάρεις ένα βίντεο. Θα γυρίσω και από εδώ, θα κόψω λίγο δεξιά και θα πάρουμε και από εδώ μια φωτογραφία για να δούμε. Πάντως είμαι απόλυτα ικανοποιημένος από τον τρόπο με τον οποίο αυτά που βλέπω εγώ εδώ, έτσι, αυτά που βλέπω εγώ εδώ είναι πάρα πολύ καλά. Μιλάμε πάντα για το φακό του Mini 4 και. Να βγάλουμε και μία εδώ που έχει έντονο φως και έντονο σκοτάδι. Σταμάτησε και βγάλαμε. Ωραία. Πρώτη πτήση, παιδιά, μαζί σας την κάνω τη βραδινή, εδώ με το Mini 4. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Ελπίζω να βλέπετε από τα βίντεο και να βγάζετε συμπεράσματα μόνοι σας. Εγώ αυτό θέλω, δεν θέλω να σας προωθώ συμπεράσματα, αυτά δηλαδή που βλέπω εγώ. Αφήστε τι βλέπω εγώ. Εγώ θέλω να σας βγάζω βίντεο στο κανάλι και να μπορείτε να βγάζετε συμπεράσματα μόνοι σας. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!